Δώσε τα για να πεις ιστορία. Φτάσαμε στα Δερβενάκια. Στα Δερβενάκια. Μπαμπά να το πω. Το πεις στο Δήμο, πας το παίρνει. Όχι ο μπαμπάς. Το παιδί ξέρει καλύτερα, είναι τώρα πάει σχολείο. Μπαμπά. Σταμάτα. Είναι ένα αψηλό παιδί με μια βροσερή φωνή και ένα μεγάλο πουστάκι. Με μια μεγάλη και μεγάλη μύτη. Τότε ήταν της μόδας. Τότε ήταν της μόδας ένα ένδο που λέγανε φουστανέλα. Εν πάση περιπτώσει, να μην τα πω λόγο. Σε αυτή την περιοχή, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης εξευτύλισε κυριολεκτικά τον αυτόν με την εξαιρετική τακτική και στρατηγική τακτική ξανά για μια φορά της καμένης γης. Μπράβο παιδί μου. Τι έκανε δηλαδή? Πες μας. Ξέρουμε ότι οι Τούρκοι τον κυνηγούσαν σε εισαγωγικά. Τι έκανε αυτός? Μπράβο. Έκαιγε τη γη, έκαιγε οτιδήποτε είχε στο διάβα του ο Κολοκοτρώνης για να μην έχουν οι Τούρκοι να φάνε. Να φάνε, να κάνουν, να ράνουν τα σκυλιά. Και δηλητηρίαζε και το νερό. Και δηλητηριάζει το νερό. Με αποτέλεσμα οι Τουρκαλάδες να είναι ψωριάριδες, βρωμιάριδες και σαν γάμο το σπίτι τους. Παιδί μου, πώς μιλάς έτσι? Συγγνώμη μαμά. Μην χτυπάς και εσύ το παιδί. Δεν μπορώ, αυτός μιλάει. Δεν το ξαναλέω. Και έτσι Πες μας αγόρι μου. ο μεγάλος μας στρατιλάτης, όχι ψέματα, καπεταναράς, Κουτάς. ψαχάς, τσολιάς, κέρδισε τους Τουρκαλάδες. Μπράβο αγόρι μου. Θέλω να πει και η αδερφή μου κάτι. Πες μας. Δεν θέλει να πει. Είμαι το καμάρι της οικογένειας εγώ. Είσαι αγόρι μου, είσαι το καμάρι μας. Ο Φούλη. Είμαι ο Φούλη.